Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μικρή πόλη, η τεχνολογία άρχισε σιγά σιγά να μπαίνει στη ζωή των ανθρώπων και στη ζωή των παιδιών. Οι μέρες τους γέμιζαν με οθόνες, με κινητά, με τάμπλετ και υπολογιστές. Και κάπως έτσι, τα παιδιά άρχισαν να ξεχνούν πώς να ονειρεύονται. Όμως, σε εκείνη την ίδια πόλη υπήρχε ένα παιδί. Ένα παιδί που δεν σταμάτησε ποτέ να ονειρεύεται. Ένα παιδί που κάθε βράδυ κοιτούσε τον ουρανό και πίστευε πως κάπου εκεί υπάρχει ένας μαγικός τόπος. Ένα μέρος όπου τα όνειρα ζωντανεύουν, τα ουράνια τόξα ανοίγουν δρόμους και η φαντασία δεν τελειώνει ποτέ. Και μια μέρα το παιδί αυτό βρήκε το μονοπάτι. Καλώς ήρθατε στο δάσος των ονείρων. Στην άκρη της αυλής μια κοιμωλία έσβησε σιγά την πρώτη ιστορία. Τα σπίτια μεγαλώνουν σαν γονείς, μα μέσα τους κρυβόμαστε μικροί. Δυο πατίνια σκονισμένα στο καράζ, μια μπάλα που κοιμάται στα σκαλιά, μια χή που δεν την είπα δυνατά, έγινε συνήθεια στη μάτια. Ουράνια παιχνίδια πάνω απ' τα κτίρια, τρέχουν τα χρώματα σαν ποτάμια. Βρίσκω ξανά τις χαμένες ελπίδες μέσα σε σύννεφα μυστικά σημάδια. Άνοιξε, άνοιξε πόλη μου δρόμο, φέρε μου πίσω το πρώτο μου χρόνο. Σε κάθε παράθυρο βλέπω μια χώρα όπου το όνειρο ζει ακόμα. Και αυτό το παιδί είμαι εγώ. Α, και ξέχασα να σας συστηθώ. Με λένε Ηλία. Και αυτή είναι η πόλη μου. Αυτή είναι η γειτονιά μου. Εδώ παίζω κάθε μέρα με τους φίλους μου. Α, να και οι φίλοι μου. Τρέχουμε στους δρόμους, παίζουμε και γελάμε όλη μέρα. Και εκεί είναι το σπίτι μου. Όταν αρχίζει να νυχτώνει, πηγαίνω στο δωμάτιό μου. Παίρνω το αρκουδάκι μου και κάθομαι στο παράθυρό μου κοιτάζοντας τον ουρανό. Και κάθε βράδυ περιμένω το ίδιο πράγμα. Να συμβεί κάτι μαγικό στο όνειρό μου. Και εκείνο το βράδυ, μόλις έκλεισα τα μάτια μου, βρέθηκα ξαπλωμένος πάνω σε απαλό πράσινο γρασίδι. Μπροστά μου υπήρχε ένα χαμογελαστό σύννεφο, σαν να με περίμενε. Καλώς ήρθες στο δάσος των Έτρεξα ονείρων. κατά πάνω του, με πήρε στην πλατούλα του και άρχισε να πετά. Και τότε ξεκίνησε μία μαγική βόλτα. Με ταξίδεψε πάνω από δάση, ποτάμια και λαμπερά κάστρα σε όλα τα όμορφα μέρη. Εμφανίστηκαν και οι μονόκεροι. Με είδαν από μακριά και έτρεξαν χαρούμενοι κοντά μου, σαν να με περίμεναν κι αυτοί. Και όλοι μαζί συνεχίσαμε το ταξίδι μας. Περάσαμε πάνω από μικρά ποταμάκια, ανάμεσα από μαγικά δέντρα και μέσα από αστραφτερή αστερόσκονη. Κάθε μέρος που βλέπαμε ήταν πιο όμορφο από το προηγούμενο. Οι μονόκεροι με πλησίασαν και μου χαμογέλασαν, σαν να ήθελαν να μου πούν κάτι σημαντικό. Όλοι μαζί γύρισαν προς το βουνό και έδειξαν προς την κορυφή. Εκεί, στο βάθος, φαινόταν ένα μεγάλο ουράνιο τόξο. Έμοιαζε σαν ένα μαγικό μονοπάτι που άνοιγε μπροστά μας. Οι μονόκεροι άρχισαν να τρέχουν προς τα εκεί και εγώ τους ακολούθησα. Γιατί ένιωθα πως κάτι ακόμη πιο συναρπαστικό μας περίμενε. Σταθήκαμε όλοι μπροστά του και το κοιτάζαμε σιωπηλοί. Τα χρώματά του φώτιζαν όλο το δάσος, σαν μια μαγική αγκαλιά από φως. Άρχισε να λάμπει ακόμα πιο δυνατά, σαν να μου μιλούσε, σαν να μου ζητούσε να κάνω μια ευχή. Έκλεισα τα μάτια μου και έκανα μια ευχή για όλα τα παιδιά του κόσμου. Να μπορούν και εκείνα να βρουν τον δρόμο για το δάσος των ονείρων. Να έχουν όλοι ένα μικρό εισιτήριο για τη φαντασία, ώστε να θυμηθούν ξανά
πώς είναι να ονειρεύεσαι. Το ουράνιο τόξο άρχισε να λάμπει όλο και πιο δυνατά. Τα χρώματά του έγιναν όλο και πιο ζωντανά, γεμάτα φαντασία. Η λάμψη τους μεγάλωνε, ώσπου απλώθηκε σε ολόκληρο το δάσος. Και ξαφνικά άνοιξα τα μάτια μου. Ήμουν πάλι στο δωμάτιό μου. Κοίταξα γύρω μου και χαμογέλασα. Τι όμορφο όνειρο ήταν αυτό. Έμοιαζε τόσο αληθινό, σκέφτηκα. Και τότε πρόσεξα κάτι δίπλα στο μαξιλάρι μου. Έναν χρυσό φάκελο. Τι να είναι αυτό? Τον πήρα στα χέρια μου και τον άνοιξα σιγά σιγά. Μερικές φορές ένα όνειρο αρκεί για να φωτίσει τον δρόμο. Και όταν το πιστέψεις αληθινά, μπορεί να φωτίσει και τις καρδιές των άλλων. Γιατί ένα όνειρο που μοιράζεται μπορεί να αλλάξει ολόκληρο τον κόσμο. Και τώρα, ας δούμε τι συνέβη όταν η ευχή του Ηλία άρχισε να ταξιδεύει παντού. Όλα τα παιδιά να γελάνε δυνατά, να πετάνε μακριά απ' τη σκιά, να χωράει η καρδιά τον ουρανό, κι ό,τι φοβηθήκαμε παλιό. Όλα τα παιδιά να κρατάνε μια φωτιά, να τη δίνουν όπου λείπει ζεστασιά. Κι αν ο κόσμος μοιάζει να ξεχνά, εσύ θυμήσου να ονειρεύεσαι ξανά.